Άντε ρε. Σήκω να κάνεις καμία δουλειά. Ξύπνα σου λέω. Λοιπόν, τα παιδιά έχουν να μας ανακοινώσουν κάτι. Δύο τελείως διαφορετικοί άνθρωποι. Ίδιοι, σαν δυο σταγόνες νερό. Σε μια στιγμή, τα πάντα αλλάζουν στις ζωές τους. Σχεδόν χωρίς να το καταλάβουν, έχει πάρει ο ένας τη θέση του άλλου. Παντρευόμαστε. Ποιος μπορεί να καταλάβει τη διαφορά? Ξύπνα σου λέω. Μια στιγμή, δύο ζωές. Η νέα καθημερινή σειρά του Μέγκα. Σύντομα κοντά σας.